Γεια σας, δείτε το βίντεο διάρκειας μερικών λεπτών για το iPocket, την εφαρμογή η οποία σας πάει σε ένα επόμενο επίπεδο ανταμοιβών. Οι ανταμοιβές πάνε σε ένα άλλο επίπεδο όπως είπαμε, γιατί χρησιμοποιούμε ηλεκτρονικές κάρτες προνομίων και όλα σε μία εφαρμογή. Έχετε τον πλήρη έλεγχο των προνομίων σας και όχι μόνο, έχετε πάρα πολλές δυνατότητες που θα δείτε παρακάτω. Πώς μπορείτε να μας βρείτε? Πρώτα απ' όλα στο Google Play Store μπορείτε να πληκτρολογήσετε iPocket και να κατεβάσετε την εφαρμογή. Επίσης από τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις όπου υπάρχουν τα λεγόμενα QR codes και μπορείτε να σκανάρετε και να κατεβάσετε την εφαρμογή στο κινητό σας. Τι μπορείτε να κερδίσετε? Πρώτα απ' όλα μπορείτε να συλλέξετε πόντους σε όσες συμβεβλημένες επιχειρήσεις σας ανταμείβουν με αυτόν τον τρόπο. Το επόμενο είναι ότι η κάθε σας επίσκεψη μετράει, γιατί μπορείτε να μαζεύετε και stamps στο κινητό σας, δηλαδή σφραγίδες, οι οποίες με κάθε σας επίσκεψη συγκεντρώνετε ώστε να μαζέψετε τον απαιτούμενο αριθμό σφραγίδων για να πάρετε τα δώρα σας. Επίσης, σε κάποιες συμβεβλημένες επιχειρήσεις ισχύει και το καθεστώς του cashback, επιστροφή μετρητών. Εκεί μετράει και η κάθε αγορά γιατί μαζεύουμε ένα ποσοστό της συναλλαγής μας σε μετρητά. Μπορούμε να συλλέγουμε ακόμα και λαχνούς σε κάθε μας αγορά, ηλεκτρονικοί λαχνοί, οι οποίοι είναι τύπου scratch, το κάνετε πάνω στο κινητό σας το λαχνό και βλέπετε αν κερδίζετε ή όχι. Δηλαδή να δείτε αν είσαστε και τυχεροί ώστε να κερδίζετε επιπλέον δώρα. Η αναζήτηση των επιχειρήσεων είναι εύκολη, με χρήση χαρτών. Μπορείτε να βρείτε και προτινόμενες επιχειρήσεις άλλες του προγράμματός μας, οι οποίες χρησιμοποιούν την εφαρμογή του iPocket και μπορούν να σας καθοδηγήσουν να πάτε εύκολα στην επιχείρηση. Και γιατί όχι να μην μαθαίνετε τις προσφορές μέσα από το κινητό σας πριν πατήσετε το πόδι σας σε μια επιχείρηση, οπότε λαμβάνετε push-up μηνύματα στην εφαρμογή. Για εσάς που είσαστε επιχειρηματίες, δείτε και τα ανάλογα βίντεο τα οποία έχουν να κάνουν με τα ωφέλη επιχειρηματιών, αλλά επισκεφτείτε μας στο ipocket.gr την ιστοσελίδα για να πάρετε περισσότερες πληροφορίες. Όπως επίσης στο Facebook Group iPocket, να βλέπετε τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις που ανεβαίνουν. Το Telegram Group, επίσης μαθαίνετε τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις που ανεβαίνουν στο πρόγραμμά μας στο taf.me/iPocket World. Στο YouTube channel βλέπετε βίντεο όπως και αυτό που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή, αλλά και μια σειρά από άλλα βίντεο για να μάθετε για το iPocket αλλά και για το online σύστημά μας το PC Αγορά Marketplace, το οποίο μπορείτε να κάνετε δωρεάν εγγραφή και να συμμετέχετε σε online αγορές στο pcagora.shop, όπως βλέπετε, είναι δωρεάν η εγγραφή. Στο Facebook Group μπορείτε να βρείτε για το PC Αγορά τα προϊόντα που ανεβαίνουν και υπηρεσίες, στο PC Αγορά Marketplace εκπτώσεις και προσφορές. Στο Telegram Group, στο taf.me/PC Αγορά. Επίσης υπάρχει και για τους λάτρεις των κρυπτονομισμάτων και του bitcoin το powercryptoflow.com, ένα άλλο μέρος των προγραμμάτων μας, το οποίο εκεί μπορείτε να προμηθευτείτε, να κερδίζετε από αυτή την ιστοσελίδα. Μπορείτε να δείτε περισσότερες πληροφορίες στην σελίδα μας στο Facebook Power Crypto Flow, στο Telegram κανάλι που υπάρχει για το Power Crypto Flow, το taf.me/Power Crypto Flow Channel, στο YouTube channel Power Crypto Flow και τέλος, όσοι θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας μπορείτε να μας βρείτε στο Skype, να πληκτρολογήσετε Power Crypto Flow, να μας στείλετε μήνυμα, και στο Telegram στο taf.me/iPocket Support. Ποια είναι τα επόμενα σας βήματα? Επικοινωνήστε με τον άνθρωπο που σας έστειλε το βίντεο και ρωτήστε τον είτε είσαστε καταναλωτής
και σας ενδιαφέρει επιπλέον προνόμια, είτε είσαστε επιχειρηματίες και θέλετε να αναβαθμίσετε την επιχείρησή σας, να την πάτε σε ένα άλλο επίπεδο μέσω του προγράμματος του iPocket, επικοινωνήστε μαζί του και κλείστε ένα ραντεβού, είτε online είτε από κοντά. Επίσης, μπείτε στην ιστοσελίδα iPocket.gr, στο Facebook, το iPocket, αναζητήστε την ομάδα. Στο κανάλι μας στο YouTube, μπείτε οπωσδήποτε να δείτε τα βίντεο στο iPocket και στο Telegram Group taf.me/iPocket World. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Καλή σας συνέχεια.